αλλά να μην κατορθώνει ποτέ να επιβάλλει την άποψή της στις φοιτητικές συνελεύσεις. Όλοι αυτοί, συνήθως οι αριστερές παρατάξεις, οι οποίες υποστηρίζουν ως μέσο την κατάληψη, προσπαθούν να φάνε τον χρόνο της συνέλευσης ώστε να καθυστερήσουν τόσο πολύ, με αποτέλεσμα οι περισσότεροι φοιτητές να απειβδίσουν, να κουραστούν και να αποχωρήσουν. Οπότε με πολύ χαμηλές πλειοψηφίες βλέπουμε να γίνονται οι καταλήψεις να νομιμοποιούνται. Σε καμία βέβαια περίπτωση δεν μπορεί μια κατάληψη να είναι νόμιμη. Ακόμα και όταν ψηφίζουν όμως όλοι οι φοιτητές, γνώμονας δεν είναι μόνο οι σπουδές αλλά και η καλοπέραση. Έχουν υπάρξει πολλές περιπτώσεις όπου ακόμα και μέλη φοιτητικών παρατάξεων τα οποία δεν υποστηρίζουν τις καταλήψεις, υποστηρίζουν ψηφίσματα άλλης παράταξης ή άλλων προσώπων για την κατάληψη, απλά και μόνο για να χάσουν το μάθημα. Δηλαδή η όλη κατάσταση παραπέμπει σε χαβαλέ. Τα προβλήματα στις συλλογικές διαδικασίες και ο νόμος. Αν τα πρόσωπα που διοικούν το τμήμα, το ίδρυμα, δεν επιθυμούν να πάρουν αυτή την ευθύνη, αυτό προέρχεται σε μεγάλο βαθμό από το γεγονός ότι εμείς οι φοιτητές με τη συμμετοχή μας ως μέλη του εκλεκτορικού σώματος συχνά ερχόμαστε σε συνδιαλλαγή με τους προέδρους των τμήματων, με τους κοσμήτωρες των σχολών, με τον ίδιο τον πρίτανη του Πανεπιστημίου και δεν το προσωποποιώ βέβαια. Το πρόβλημα νομίζω ότι περισσότερο ήθελαν να ζήσουν την ουτοπία τους για άλλη μια φορά, η οποία όμως δυστυχώς το μόνο που έχει σαν αποτέλεσμα είναι να υποβαθμίζει όλο και περισσότερο το ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο. Όσο οι φοιτητές των αριστερών παρατάξεων ζούσαν την ουτοπία τους, τα μέλη των δύο δυνατότερων παρατάξεων, της ΔΑΠ και της ΠΑΣΠ, έλαπαν δια της απουσίας τους. Μάλιστα, απέφυγαν να πάρουν θέση κατά τη διάρκεια της κατάληψης. Ο Ασθενίδης μας λέει ότι δεν του κάνει καμία εντύπωση. Πολλοί αντιμετωπίζαμε το πανεπιστήμιο ως χώρο πολιτικής εξέλιξης, ανέλυξης, ως χώρο κατάληψης κομματικών οφικίων, σε βαθμό που χάναμε την ουσία της συμμετοχής και συμμετέχαμε απλώς και μόνο για να συμμετέχουμε. Η παρουσία των δύο μεγάλων παρατάξεων έγινε αισθητή μόνο μέσα από τις αφήσεις για τα πάρτι που γίνονταν τις ημέρες κατάληψης. Σε ολόκληρο το πανεπιστήμιο δεν βρήκαμε πουθενά αυσοκολλημένες πολιτικές θέσεις καμιάς από τις δύο παρατάξεις. Πολιτικές θέσεις δεν εκφράζονται γιατί τα αυτιά των φοιτητών δεν είναι έτοιμα να ακούσουν πολιτικές θέσεις. Προτιμούν την άνεση ενός και του πάρτι ή του χαβαλέ απλώς. Οι περισσότεροι νέοι είναι απολυτικοί στο πανεπιστήμιο.